η βίβλος ως το βασικό κείμενο όλων των χριστιανικών παραδόσεων, της Ορθόδοξης, της Ευαγγελικής και της Καθολικής, έρχεται στο προσκήνιο στις μέρες μας με την συμβολή των Διεθνών Συνεδρίων της Ελληνικής Βιβλικής Εταιρείας για να δώσει ένα έναυσμα για δημόσια συζήτηση. Η Ελληνική Βιβλική Εταιρεία με το 12ο αυτό συνέδριο συνεχίζει μια παράδοση που έχει δημιουργηθεί για διομολογιακή συνεργασία με βάση τη βίβλο. Και ήταν το θέμα φέτος πολύ σημαντικό, γιατί αναζητούμε μέσα από τα βιβλικά κείμενα να δούμε ποιος είναι πραγματικά ένας ηγέτης μέσα στον κόσμο, ένας ηγέτης μέσα στην κοινωνία, ένας ηγέτης μέσα στην Εκκλησία. Τις σχέσεις μεταξύ εκκλησιών θα μπορούσαμε να τις αναλύσουμε επάνω σε αυτόν τον όρο, δηλαδή τι είναι ηγεσία και πώς ενεργεί και πού θεμελιώνεται και σε τι αποβλέπει. Το Διεθνές Συνέδριο Βίβλος και Ηγεσία έχει σκοπό να υπογραμμίσει την πρωτεύουσα θέση ευθύνης που έχουν οι χριστιανοί μέσα στην κοινωνία. Πιστεύουμε ότι δώσαμε νήξεις και κάποιες ευκαιρίες σε πολλούς συνανθρώπους μας να προβληματιστούν. Η ηγεσία είναι ένα ζήτημα το οποίο ήδη απασχολεί και θα απασχολήσει πολύ την κοινωνία σε διάλογο πάντοτε με τους άλλους πολιτισμούς και τις θρησκείες. Μας δόθηκαν αφορμές, τόσο και σκέψεις, όπου μας δίνουν μια ελπίδα να επαναπροσεγγίσουμε μέσα από την βιβλική σκοπιά την ηγεσία. Η Αγία Γραφή, όσο και αν φαίνεται ότι είναι ένα απλό θρησκευτικό βιβλίο, εν τούτης είναι και ένα βαθιά πολιτικό βιβλίο. I've been participating in this conference, the Bible and Leadership here in Athens. It's such an exciting opportunity that we would be looking at leadership models and practices from the Bible and trying to implement them to our everyday life. Βλέπουμε την ηγεσία να περνάει μια πολύ μεγάλη κρίση, όχι μόνο στην Ελλάδα, αλλά σε ολόκληρη την Ευρωπαϊκή Ένωση, αλλά και σε ολόκληρο τον κόσμο. Νιώσαμε την ανάγκη να οργανώσουμε αυτό το συνέδριο για να δούμε αν η βίβλος έχει να μας πει κάτι πάνω σε αυτό το θέμα, καθώς ως βιβλική εταιρεία το κύριο θέμα μας είναι η μελέτη διάδοση της Αγίας Γραφής. Οι Θεσσαλονικείς Άγιοι, οι Ιεραπόστολοι των Σλάβων, Κύριλλος και Μεθόδιος, δημιούργησαν το σλαβικό αλφάβητο, το πρώτο σλαβικό αλφάβητο. Αυτό χάρισε στους Σλάβους τη δυνατότητα να γίνουν κοινωνοί στον Λόγο του Θεού. Η ποιμαντορική του Ιησού μας βοηθάει στη βοσκή των προβάτων, δηλαδή στη μαθητεία, την εκπαίδευση, τη μόρφωση. Τελικά η εταιρική κοινωνική ευθύνη είναι επέκταση της ατομικής κοινωνικής ευθύνης, που με τη σειρά της είναι επέκταση των βιβλικών προτροπών και των βιβλικών διδαγμάτων που έχουν να κάνουν με την ευαισθησία του ανθρώπου απέναντι στον συνάνθρωπό του και στο κοινωνικό σύνολο γενικότερα. Ευχαριστούμε την Ελληνική Βιβλική Εταιρεία, η οποία με τα εξαιρετικά αυτά συνέδρια τα οποία διοργανώνει κάθε έτος, μπαίνουμε και κατανοούμε καινούρια, κάθε φορά καινούρια θέματα.